Εδώ το παιχνίδι ξεκινάει από εσένα. Στοίχημαν. Το παιχνίδι σου καλύτερο. Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Βρισκόμαστε στη 16η αγωνιστική εδώ στο Δημοτικό Στάδιο Καλοχωρίου Θεσσαλονίκης. Η ώρα είναι 4 και 2 πρώτα λεπτά και σε λίγο θα μπουν οι ομάδες στο αγωνιστικό χώρο για να ξεκινήσει η αναμέτρηση του αγώνα και ο Μέγας Αλέξανδρος είναι συνολικά στους 15 βαθμούς. Τα λέμε σε λίγο. Και είμαστε έτοιμοι και ο Μέγας Αλέξανδρος υποδέχεται τους καλονιέριδες για τη 16η αγωνιστική του πρώτου ομίλου της Β' κατηγορίας. Και σφυρίζει και την μπάλα την έχει ένας παίκτης του Μεγαλέξανδρου, την κλωτσάει. Την έχει τώρα ένας παίκτης. Γνώμη πλάγιο για τους γηπεδούχους. Να το έκανε το πλάγιο. Εδώ έχουν οι παίκτες του Μέγα. Εδώ σκομμένη σημαία. Εδώ η ευκαιρία. Κέρδισαμε το κόρνερ και το εκτελεί ο Ντάνι έξω. Και εκτελούνε στις έντρες. Κεφαλιές έξω. Πολύ καλή ευκαιρία για τον Μεγαλέξανδρο. Πήσαμε το φάουλ. Εδώ είμαστε στα μισά του ημιχρόνου. Τώρα οι αντίπαλοι πιέζουν. Την έχει ο παίκτης του νούμερο 10 που είναι επικίνδυνος. Ευκαιρία και offside. Στο 23. Παίκτης των αντιπάλων εδώ. Οι κόντρες. Απίστευτη ευκαιρία για τους αντιπάλους. Κλωτσάει. Καταπληκτική άμυνα. Εδώ και έχει ο αντίπαλος. Καταπληκτική άμυνα για τους γηπεδούχους. Φανταστική. Στο 26. Τώρα το και θα το εκτελέσει για άλλη μία φορά ο Ντάνι. Όπως και την προηγούμενη φορά στη Μεσσύβρια. Και εκτελεί out. Χτύπησαν δύο παίκτες με το κεφάλι και μπαίνει η ιατρική υπηρεσία. Ο Κοντογιώργης χτύπησε. Έχουν αντίπαλοι, κάνουν και την εκτέλεση με φοβερή ευκαιρία για τους καλονιέριδες. Θα κάνουν το 0-1. Κέρδισαμε το κόρνερ και το εκτελεί ο Ντάνι έξω. Ο Μέγας Αλέξανδρος πιέζει για άλλη μια φορά στην κόντρα. Κανονικά κατά πολύ πιέζει, όπως βλέπουμε. Πιέζει αρκετά στην άμυνα σήμερα. Και προσπαθεί τώρα να βρει το πρώτο του γκολ. Κάνει εδώ τη σέντρα ο Μωρόν. Η κεφαλιά έξω. Πήρε ο Ντάνι την μπάλα για να βγει ο Μέγας Αλέξανδρος στην κόντρα. Κλωτσάει και εδώ. Ο Ντάνης του μείνει η μπάλα. Πολιτικές ενέργειες βλέπουμε. Και την έχουν οι παίκτες των αντιπάλων. Πιέζουν αρκετά το Μέγα σε αυτή την αναμέτρηση. Στο 44 βρισκόμαστε. Να, και τώρα ήρθε η ευκαιρία του Μεγαλέξανδρου χαμένη. Και ένας παίκτης από τους καλονιέριδες για να πιέσουν. Και πετάει ψηλά ο παίκτης του Μεγαλέξανδρο. Και την έχει την μπάλα και κλωτσάει εδώ. Όχι. Είναι για τους γηπεδούχους. Την έχει ο Μωρόν την μπάλα. Εδώ κλωτσάει ο αμυντικός, είναι αμέσως εδώ πέρα από το νούμερο 10 για το Μέγα. Παλιά. Κυριολεκτής λύγει το παιχνίδι. Μέγας Αλέξανδρος καλονιέριδες 0-0. Και πάμε σε διαφημίσεις και επιστρέφουμε. Ένα με τη φανέλα, ένα με την ομάδα. Στοίχημαν, μεγάλος χορηγός του ΠΑΟΚ. Επιστρέψαμε για την έναρξη του δεύτερου ημιχρόνου. Όπως βλέπετε το σκορ παραμένει σε λευκή ισοπαλία 0-0. Και είμαστε έτοιμοι να ξεκινήσουμε την κόντρα.
διοικητής σφυρίζει με την κατοχή να την είχε ο Κοντογιώργης και να δώσει πάσα. Την έχει ο Ντάνι, όχι. Συνεχίζουμε εδώ, είμαστε στο δεύτερο ημίχρονο. Την έχει ο παίκτης του Μέγα και έχει τη μεγάλη ευκαιρία με την αρχή του δεύτερου ημίχρονου. Εδώ είναι ο Ντάνι με την ευκαιρία κόρνερ για τον Μέγα Αλέξανδρο. Εκτελεί το κόρνερ από ψηλά, φοβερή απόκρουση και γλωτσάει την μπάλα από εδώ out. Για να δούμε, θα μπορέσει να εκτελέσει τον γκολ ο Μιχαηλίδης απευθείας. Μάλλον θα πάει για σέντρα. Κλωτσάει εδώ πέρα, μεγάλη ευκαιρία. Βρισκόμαστε στο 81ο λεπτό της αναμέτρησης. Το σκορ παραμένει πάντα 0-0. Περιορισμένες οι ευκαιρίες σε αυτό το παιχνίδι. Η εικόνα του παιχνιδιού αυτή τη στιγμή φανερώνει ότι θα παιχτεί στο ένα γκολ ή θα παραμείνει ισοπαλία, λευκή ισοπαλία. Για να δούμε. Και εδώ έχουν τώρα την μπάλα. Την έχει ο παίκτης με το 3, ο Μιχαηλίδης έχει την μπάλα και δεν πιέζει ιδιαίτερα και η μπάλα στον Μελά και εκτελεί ο παίκτης με το 3 υπό την πίεση των Καλονιέριδων και τη βγάζουν έξω και το πλάγιο για μας. Ο Παπαδόπουλος ενεργητικός. Δύο αλλαγές συνεργάζονται. Έχει την μπάλα. Κάνει και τις καταπληκτικές τρίπλες. Κάνει και το πλασέ. Η μπάλα στα χέρια των αντιπάλων. Το εκτελεί ο Ήμπο. Εδώ οι κόντρες. Εδώ συμπάει την μπάλα Ήμπο. Πηγαίνουμε στο 90ο λεπτό σιγά σιγά. 89 προς 90. Στην επίθεση είναι οι αντίπαλοι. Δεν υπάρχουν πάλι σημαντικές ευκαιρίες. Για να δούμε αν θα μπει ένα γκολ στα τελευταία λεπτά ή θα τελειώσει το παιχνίδι 0-0. Και θα το εκτελέσει το κόρνερ ο Ήμπο. Με πάσα το κόρνερ. Με πάσα το κόρνερ. Με Παπαδόπουλος. Πολύ ωραία επέλαση. Πολύ ωραίος ο Παπαδόπουλος. Κλωτσάρι, όχι. Αγιές. Και θα μπει ο Τσέγιος, ο Δημήτρης Τσέγιος και ο Γρηγόρης Παπαδόπουλος. Και θα βγει έξω ένας παίκτης του Μέγα. Και βγαίνει και ο Ντάνι για να μπουν ο Τσέγιος και ο Παπαδόπουλος. Πληρώθηκαν τα 90 λεπτά της αναμέτρησης, είμαστε στις καθυστερήσεις, στο δεύτερο λεπτό των καθυστερήσεων. Για να δούμε αν θα παραμείνει το 0-0. Θα σφυρίξει ο διαιτητής και θα έχουμε μια ευκαιρία ακόμη. Εν τω μεταξύ κάποιος παίκτης του φιλοξενούμενου είναι στο έδαφος και ο διαιτητής διακόπτει το παιχνίδι. Προσπαθούν να συνεργαστούν ο Ήμπο με τον Παπαδόπουλο. Ο Παπαδόπουλος έχει την μπάλα και βγαίνει έξω. Το τέταρτο λεπτό των καθυστερήσεων. Τώρα τρέχει ένας παίκτης του Αλέξανδρου και το ρίχνει πάνω κάτω και το κάνει φάουλ. Κέρδισαν οι γηπεδούχοι το πλάγιο και θα το εκτελέσει ο Ήμπο. Μια τελευταία ευκαιρία ίσως για τον Μέγα Αλέξανδρο να πάρει την νίκη με την εκπνοή του αγώνα. Για να δούμε, θα καταφέρει να κάνει το 1-0 ή θα παραμείνουμε ισόπαλοι. Όπως και στο μάτς με τη Μεσύβρια που μπήκε γκολ στο τελευταίο λεπτό και πήραν την νίκη. Για να δούμε, θα γίνει και αυτό το ίδιο τώρα. Και το εκτελεί. Εδώ έχει την μπάλα. Όχι, δεν μπορεί. Συνεχίζει τη φάση. Εδώ σέντρα, ούτε και αυτή η σέντρα. Ο Τσέλιος. Τώρα. Και εδώ πάει μπάλα ψηλά. Και λήξη του αγώνα. Μέγας Αλέξανδρος Καλονιέριδες 0-0. Και ισοπαλία στο γήπεδο του Καλοχωρίου. Οι οπαδοί εδώ. Θα ξαναπούμε την επόμενη φορά. Γεια σας. Ένα αεροπλάνο που περνάει από πάνω μας. Εδώ το παιχνίδι ξεκινάει από εσένα. Στοίχημαν. Το παιχνίδι σου καλύτερο.